Μερικές ομάδες έχουν πολύ πλούσιους ιδιοκτήτες. Άλλες έχουν το ίδιο το κράτος. Καλώς ήρθατε στο BetNomad. Είμαι ο Αργύρης Παγαρτάνης και σήμερα ταξιδεύουμε στην Ουγκάντα, στην πιο οικονομικά ασφαλή ομάδα της χώρας. Η URAFC δεν είναι μία από τις παραδοσιακές δυνάμεις της χώρας, όπως είναι οι Vipers, η Villa ή η Express. Το όνομά της όμως λέει την ιστορία. URA σημαίνει Uganda Revenue Authority, δηλαδή ο τομέας του Υπουργείου Οικονομικών που ασχολείται με τα έσοδα, αυτοί που μαζεύουν τα χρήματα του προϋπολογισμού. Ο σύλλογος ιδρύθηκε το 1997 και πήρε τη θέση του στην πρώτη κατηγορία το 2002, όταν συγχωνεύτηκε με την χρεοκοπημένη Liatonde και στην ουσία αγόρασε τη θέση της στην κατηγορία. Μεταξύ μας, όταν είσαι το Υπουργείο, είναι πολύ πιο εύκολο να αγοράσεις έναν αφημί, ακόμα και αν πρόκειται για ποδοσφαιρική ομάδα. Από τότε δεν έχει λείψει ούτε μια χρονιά από την πρώτη κατηγορία. Και μάλιστα σε αυτό το διάστημα έχει κατακτήσει 4 πρωταθλήματα και 3 κύπελα. Δεν θεωρείται η καλύτερη ομάδα της χώρας, αλλά έχει κάτι το οποίο στο αφρικανικό ποδόσφαιρο ειδικά θεωρείται πολύ πιο σημαντικό από το ταλέντο. Την οικονομική σταθερότητα. Γι' αυτό και πολλοί παίκτες θέλουν να φορέσουν τη φανέλα της. Το ξέρουν ότι τα χρήματα που συμφωνούνται με αυτούς συνήθως πληρώνονται στην ώρα τους. Ένα κλαμπ μπορεί να μην τρομάζει αγωνιστικά, όμως έχει κάτι που στο αφρικανικό ποδόσφαιρο θεωρείται διαμάντι. Την οικονομική σιγουριά. Μια σιγουριά που τη χρειαζόμαστε κι εμείς όταν ποντάρουμε, έτσι δεν είναι? Άλλο ένα ποδοσφαιρικό παράδοξο σε αυτό το ταξίδι με το BetNomad.